ίδρυση. Ναι. Λοιπόν, όλοι από τη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας καλωσορίσω στο ζωγράφιο Γυμνάσιο Λύκειο, το οποίο διανύει τα 117 από το Σεπτέμβριο πια, χρόνια από την ίδρυσή του. Ένα σχολείο που ζει με συμπαράσταση κυρίως φίλων αδελφών ελαττητών, σημαντική η κάθε ηθικής φύσεως και ηλικής των αποφύτων, αλλά κάτι το οποίο πρέπει να τονιστεί την δεύτερη εκατονταετία, την περνάμε με συμπαράσταση φίλων αδελφών ελαττητών και ενώπιον σας θεωρώ υποχρέωση και υποχρέωση πάντα να ευχαριστώ αυτούς τους φίλους, είτε είναι επώνυμοι είτε ανώνυμοι, που σε γενικές γραμμές είναι ανώνυμοι. Και σε όλους τους φίλους που πίστεψαν στο έργο της διεύθυνσης και του καθηγητικού συλλόγου του ζωγραφείου. Είμαστε μια μερίδα ανθρώπων που ψυχικά είμαστε κουρασμένοι. Με τις σημερινές συνθήκες, που ποιες είναι οι συνθήκες, στα σχολεία μας μπορούν και φοιτούν μόνο παιδιά που ένας από τους δυο γονείς είναι Τούρκοι υπήκοοι, χριστιανοί, Ρωμαίοι Ορθόδοξοι. Πρέπει να ομολογήσουμε και να μην φοβηθούμε να το πούμε και να κοιτάξουμε να βρούμε και κάποιες άλλες λύσεις. Μπορούν και φοιτούν στα σχολεία μας. Αυτά τα παιδιά. Ένας από τους δυο γονείς είναι Τούρκος πολίτης, χριστιανός, Ρωμαίος Ορθόδοξος. Έτσι, εγώ είμαι φυσικομαθηματικός. Να πω ότι και το όνομά μου ονομάζομαι Γιάννης Δημητσόγλου, απόκτος του 1978, ένας συνάδελφός σας που ξεκίνησα το 1972 στο ζωγράφιο Γυμνάσιο με 92 συμμαθητές. Σήμερα όλο το σχολείο έχει 49 παιδιά. Είμαστε μια μερίδα ανθρώπων που πληρώσαμε τις καλές και δύσκολες μέρες μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Και κάθε προβλήματος που υπήρξε στη Μεγαλόνισο, που λέγεται Κύψος. Τουλάχιστον εμείς η δικιά μας γενιά αυτό έζησε και το 1974. Γι' αυτό το λόγο ξεκινήσαμε το 1972, το 1978 τελειώσαμε 37, σήμερα στην πόλη είμαστε 5. Νομίζω από τους απόψεις του 1977 δεν υπάρχει κανείς. Από τους απόψεις του 1979 δεν υπάρχει κανείς. Για να καταλάβετε, από το 1974 στο 1975, από το ένα έτος στο επόμενο έτος, μετά το πρόβλημα που υπήρξε στην Κύπρο, ελαττώνει το αριθμό των μαθητών σε όλα μας τα σχολεία κατά 700. Από το 1870 μέχρι σήμερα λειτουργήσαν στην πόλη 59 σχολεία. Αυτά τα 59 σχολεία σήμερα λειτουργούν μόνο τα 8. Αυτά τα παιδιά δηλαδή πήγανε σε τουρκικά σχολεία ή έφυγαν καθόλου? Όχι. Κατά περιόδους, με την εισηρρήγνωση της ομογένειας έπαιξε ρόλο και έκλεισαν κάποια σχολεία. Αν μπείτε στην ιστοσελίδα του Τουρκικού Υπουργείου Παιδείας, θα δείτε ότι λειτουργούν 22 σχολεία. Ενώ εγώ λέγω 8. Γιατί αυτά τα 8 έχουν ακόμα μαθητές. Και κοιτάξτε τώρα, μην γελάσουμε πολύ τον εαυτό μας. Τα λέγω σιγά σιγά με κάποιους αριθμούς. Οι αριθμοί τα λένε όλα, δεν χρειάζεται να πω τίποτα περισσότερο. Αυτά τα 8 σχολεία που λειτουργούν σήμερα, το 1923 είχαν 2.280 παιδιά. Με τα 50 χρόνια, το 1973 είχαν 1.080 μαθητές. Σήμερα, σε αυτά τα σχολεία υπάρχουν 240 παιδιά. Και υπάρχει κάτι διαφορετικό στο σύνολό μας. Τι είναι αυτό το διαφορετικό? Μετά, προς το τέλος της δεκαετίας του 80, εμφανίστηκαν στο σχολείο μας μαθητές που η καταγωγή τους είναι από την Αντιόχεια.
σύμφωνα με την ταυτότητά τους Ρωμοί Ορθόδοξοι, σύμφωνα με τα δικά τους πιστεύω χριστιανοί, σίγουρα με την ύπαρξή τους υπάρχουν 8 σχολεία σήμερα, μια και στο σύνολό μας ο αριθμός τους αποτελεί το 52%, αλλά μια μερίδα που δεν στηρίζεται από τις τελευταίες ελληνικές κυβερνήσεις, έτσι ώστε να μπορέσουν να γράψουν σαρουκές εκτάσεις πανεπιστημίου μεταξύ ομογενών του εξωτερικού. Τα παιδιά επανδρώνουν αναλόγια και σχολεία. Είναι μια στατιστική και αυτή. Από τα 240 παιδιά, 18 στο περίπου Έλληνες εξ Ελλάδος. Θα μου πείτε, είπατε ότι δεν μπορούν Έλληνες ή ξένοι υπήκοοι, δεν μπορούν. Ποιοι μπορούν? Αυτή την ερώτηση να απαντήσω. Παιδιά που οι γονείς είναι προξενικοί υπάλληλοι, μετακλητοί συνάδελφοι που έρχονται να εργαστούν στα σχολιά μας ή παιδιά αξιωματικών που υπηρετούν στο ΝΑΤΟ. Στα σχολιά μας, τα μαθήματα ιστορίας, γεωγραφίας, κοινωνιολογίας, τουρκικής γλώσσας, τουρκικής φιλολογίας, ηθικής διδάσκονται από Τούρκους συναδέλφους. Τα υπόλοιπα μαθήματα διδάσκονται από Ρωμαίους, ντόπιους ή Έλληνες ή μετακλητούς εξ Ελλάδος συναδέλφους. Τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι τα τελευταία 3 χρόνια 14 είναι οι μετακλητοί συνάδελφοι οι οποίοι έρχονται να υπηρετήσουν στα σχολεία μας. Ήρθατε στην πόλη των πόλεων, στην πόλη των αντιθέσεων, στην πόλη των εκπήξεων, στη Βασιλεύουσα, στην πόλη μας, που ο πληθυσμός της είναι 18 εκατομμύρια. Εδώ μέσα εμείς λέμε ότι είμαστε 2.500-3 χιλιάδες, με μέσο όρο ηλικίας 60 και πάνω. Στα σχολιά μας, είπαμε, ξένοι υπήκοοι δεν μπορούν να έρθουν, δίνουμε τη μάχη αυτής της υπόθεσης. Και σπαθή μας η ειλικρίνειά μας προς όλες τις κατευθύνσεις, η ίδια γλώσσα που μιλάμε. Ένα είναι το μόνο που επιθυμούμε και θέλουμε είναι να μπορέσουμε να συνεχίσουμε, να διατηρήσουμε τον πυρήνα που λέγεται ομογένεια και όλες οι προσπάθειές μας τις θεωρούμε σαν μια σταγόνα ορού στον ασθενή που λέγεται ομογενής. Περιμένουμε ένα θαύμα. Με τα σημερινά δεδομένα, για να μην παρεξηγηθώ, η ομογένεια δεν έχει μέλλον. Η ομογενειακή παιδεία, συγγνώμη. Δεν λέγω η ομογένεια, η ομογενειακή παιδεία δεν έχει μέλλον. Δεν ξέρω πόσο μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει, πρέπει να αλλάξουν κάποια πράγματα. Να αλλάξουν χαρακτήρα τα σχολιά μας, να μπορούν να έρχονται στα σχολιά μας μπορεί και μαθητές που θα θέλουν να μάθουν την ελληνική γλώσσα. Δεν γνωρίζω αν ξέρετε τις προσπάθειες ή την μαθητική Ολυμπιάδα στις Σέρρες, η μαθητιάδα. Έχετε πάει. Ποια χρόνια? Και φέτος πήγατε. Και εμείς ήμασταν εκεί, Ναι. Στις κατασκηνώσεις Τζόνι. Ήσασταν στα Τσαφτσούφ. Πού ήσασταν? Από την περιοχή του Κορονίστα, στην πρώτη. Α, στην πρώτη ήσασταν. Μάλιστα. Λοιπόν, βλέπουμε τα σχολεία του εξωτερικού και ερχόμαστε με μαθητές σε επαφή με παιδιά του εξωτερικού και με συναδέλφους εκτός Ελλάδος.